Φοβερό. Αν με ρωτήσεις τι είναι αλήθεια, δεν ξέρω να σου απαντήσω. Αν δεν με ρωτήσεις, ξέρω πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια ποτέ δεν ισούται με την απόδειξη. Ό,τι και αν αποδεικνύεται, δεν σημαίνει ταυτόχρονα ότι είναι και αλήθεια. Την αλήθεια λοιπόν δεν τη συναντάμε. Η αλήθεια μας συναντάει. Μας συναντάει κάτω από όρους και προϋποθέσεις. Μας συναντάει κάθε φορά που εμείς προσπαθούμε, επιχειρούμε να περιπλανηθούμε μέσα στην τοπογραφία του χώρου και του χρόνου, έτσι ώστε να δώσουμε την δυνατότητα στην αλήθεια να μας συναντήσει. Η περιπλάνηση δεν είναι τίποτα άλλο παρά αλήθεια. Θυμάμαι κάποιον που έλεγε τη φιλοσοφία δεν την μαθαίνουμε διαβάζοντας. Τη φιλοσοφία τη μαθαίνουμε αλητεύοντας. Τι εννοούσε τη φιλοσοφία τη μαθαίνουμε αλητεύοντας? Εννοούσε ότι η αλήθεια έρχεται να μας βρει, έρχεται να μας συναντήσει μόνο μέσα σε μια κατάσταση διαρκούς περιπλάνησης. Το πρόσωπο εκείνο που εκπροσωπεί, που συμβολοποιεί αυτή την περιπέτεια της αλήθειας είναι ο Οδυσσέας, είναι η περσόνα του Οδυσσέα. Είναι ένας πλάνητας ο οποίος πηγαίνει προς την αλήθεια μέσω δύο βασικών προϋποθέσεων, του σοκ και του βιώματος. Το σοκ και το βίωμα είναι εκείνο που μας κάνει, που μας δίνει καλύτερα την πιθανότητα να μας συναντήσει η αλήθεια. Αν αναζητήσουμε την αλήθεια, δεν θα την βρούμε ποτέ. Αν δεν την αναζητήσουμε, αν βρισκόμαστε συνέχεια μέσα σε μια κατάσταση περιπλάνησης, τότε η αλήθεια θα μας συναντήσει. Λέω αλήθεια σημαίνει περιπλανάμε μέσα στη γλώσσα. Είναι αυτή η περιπλάνηση μέσα στη γλώσσα που θα κάνει την αλήθεια να έρθει να με συναντήσει βιωματικά, να με συναντήσει ως βίωμα. Αλλά αυτό το βίωμα είναι συγχρόνως και ένα επικίνδυνο βίωμα, γιατί προκαλεί σοκ, όχι έκπληξη απλώς, προκαλεί σοκ. Ο άνθρωπος της αλήθειας είναι ένας άνθρωπος διαρκώς σοκαρισμένος. Είναι ένας άνθρωπος που το ίδιο το βίωμά του προκαλεί σοκ. Κατά συνέπεια μπορούμε να συμπυκνώσουμε όλον τον λόγο περί της αληθείας στον λόγο περί του βιώματος. Αυτό που οι Γερμανοί ονομάζουν Erlebnis. Γιατί ο λόγος περί του βιώματος δεν είναι ένας λόγος περί της καθημερινότητος μιας ζωής. Είναι ένας λόγος περί της συμπυκνώσεως μιας ζωής με την ελπίδα, με την προσδοκία ότι η αλήθεια θα έρθει να τον συναντήσει, ότι η αλήθεια θα έρθει να του μιλήσει. Εμείς δεν μπορούμε να μιλήσουμε στην αλήθεια. Η αλήθεια μας μιλάει, όπως και η γλώσσα μας μιλάει, όπως και ο χώρος μας μιλάει, όπως και ο τόπος μας μιλάει, όπως τελικά το βίωμα συγκεντρώνει μέσα του όλες τις πρωταρχικές δυνάμεις του ανθρώπου, προκειμένου ο άνθρωπος να
σχηματίσει την τοπογραφία του και να μην αφήσει την τοπογραφία να τον σχηματίζει. Κατά συνέπεια, το ερώτημα περί της αλήθειας είναι ένα ψευδές ερώτημα. Θα έλεγε κανείς ότι αλήθεια δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αλήθεια. Η αλήθεια υπάρχει μόνο από τη στιγμή που δεν την αναζητούμε. Μόνο από τη στιγμή που δεν νοιαζόμαστε για αυτή. Μόνο από τη στιγμή που δεν φροντίζουμε για αυτή. Μόνο από τη στιγμή που για μας η αλήθεια είναι εκείνη η κατάσταση την οποία ελπίζουμε να συναντήσουμε μέσα στην αλλοκοσμικότητα της περιπλάνησής μας. Milano.